Αλλαγές έρχονται όσον αφορά τις συνταγές και τα φάρμακα. Όπως έγινε γνωστό, δεν θα διαθέτουν πλέον το γνωστό κουπόνι, αλλά ένα μοναδικό διάστατο κωδικό QR τυπωμένο στις συσκευασίες, τις οποίες θα θαρρώνονται από ειδικά μηχανήματα. Ναι, αλλάζει το σύστημα των συσκευασιών, το πώς θα παράγονται νέες συσκευασίες στα φάρμακα. Θα περιλαμβάνουν ένα νέο σύστημα ακύρωσης με QR code, αντί για το κλασικό διπλό barcode που είχαμε. Η Ελλάδα είχε το κουπόνι, το οποίο πιστοποιούσε κατά τη γνώμη μου ότι το φάρμακο δεν υπήρχε πρόβλημα να είναι ψευδεπίγραφο. Δεν το είχαν όλες οι ευρωπαϊκές χώρες όμως. Τώρα γίνεται ένα σύστημα ενιαίο σε όλη την Ευρώπη, με το οποίο θα υπάρχει και τρόπος παρακολούθησης για το που καταλήγει κάθε συσκευασία. Είμαστε σε μια κατάσταση αναμονής, γιατί προμηθευόμαστε όλα αυτά τα υλικά, στα φαρμακεία ξεχωριστά ο καθένας. Δεν είμαστε ακόμη έτοιμοι, γιατί δεν έχουν εγκατασταθεί, δεν υπάρχουν τα σκανεράκια στην αγορά και βέβαια δεν έχουν αρχίσει να βγαίνουν οι πρώτες συσκευασίες, παρά ελάχιστες που θα έχουν μόνο αυτό. Παράλληλα, αναμένεται να μπει οριστικό τέλος και στην έντυπη συνταγή φαρμάκων. Για καλό θα γίνει, γιατί δεν θα επικολούνται και οι ταινίες γνησιότητες. Σε κάποια φάση θα πάμε σε μια συνταγή άειλη τελείως. Δεν θα βγαίνει κάτι από τη συσκευασία. Δηλαδή δεν θα χρειάζεται καθόλου να κάνουμε εκτύπωση των συνταγών. Αυτό βέβαια είναι σε ένα μετέπειτα στάδιο. Περιμένουμε να δούμε τις λεπτομέρειες αργότερα και πώς θα λειτουργήσει. Τέλος, συζητείται για αλλαγή του νομοθετικού πλαισίου για την κατάργηση της ταινίας γνησιότητας και της υποχρέωσης επικόλλησης της στις συνταγές, ώστε να καταργηθεί τελείως η έντυπη συνταγή.